Συχνά υποτιμούμε τι μπορούν πραγματικά να προσφέρουν ορισμένα μπαχαρικά στην καθημερινότητα. Όχι απλώς λίγη γεύση σε ένα ρόφημα, αλλά ουσιαστική υποστήριξη για τον οργανισμό. Τόνωση, καλύτερη πέψη, ενίσχυση των φυσικών αμυνών, ακόμη και πνευματική διάβγεια. Σε μια εποχή που συχνά αναζητάμε πολύπλοκες λύσεις, μερικές φορές οι πιο απλοί συνδυασμοί κρύβουν τη μεγαλύτερη αξία. Και ένας τέτοιος συνδυασμός είναι η κανέλα με το μοσχοκάρφι, που δεν είναι άλλο από το γνωστό μας γαριφαλάκι. Συνήθως τα συνδέουμε με γλυκά ή ζεστά αφεψίματα. Όμως, οι ιδιότητές τους φαίνεται να πηγαίνουν πολύ πέρα από το άρωμα. Η κανέλα περιέχει κιναμαλδεΐδη, μια φυσική ένωση που έχει μελετηθεί για τις τονωτικές και προστατευτικές της ιδιότητες, ιδιαίτερα σε περιόδους κόπωσης ή τους ψυχρούς μήνες. Το γαριφαλάκι από την άλλη είναι πλούσιο σε ευγενόλη, μια φυσική ουσία γνωστή για αντιφλεγμονώδεις και αντιμικροβιακές ιδιότητες. Και το ενδιαφέρον είναι πως όταν συνδυάζονται φαίνεται να λειτουργούν συμπληρωματικά. Η κανέλα μπορεί να συμβάλλει στην τόνωση και στην υποστήριξη της ενέργειας, ενώ το γαριφαλάκι λειτουργεί σαν μια φυσική ασπίδα, βοηθώντας απέναντι σε φλεγμονώδεις διεργασίες και καθημερινές μικροενοχλήσεις. Πώς να ετοιμάσετε το αφέψιμα. Η παρασκευή του είναι απλή, αλλά οι σωστές αναλογίες παίζουν ρόλο. Για την κλασική εκδοχή κάντε τα εξής. Βάλτε περίπου 250 ml νερό να ζεσταθεί σε ένα μικρό κατσαρολάκι. Προσθέστε ένα ξυλάκι κανέλα και 3 μοσχοκάρφια. Αφήστε να σιγοβράσουν σε χαμηλή φωτιά για περίπου 10 λεπτά με σκεπασμένο σκεύος, ώστε να απελευθερωθούν καλύτερα τα αρωματικά συστατικά τους. Σουρώστε και αν θέλετε μπορείτε να προσθέσετε λίγο μέλι ή λίγες σταγόνες λεμόνι για γεύση. Ειδικά το λεμόνι μπορεί να είναι ευχάριστο όταν υπάρχει ερεθισμένος λαιμός. Και για μια πιο γρήγορη εκδοχή, αν θέλετε κάτι πιο άμεσο, σε μια κούπα ζεστό νερό προσθέστε μισό κουταλάκι τριμμένη κανέλα και μια πρέζα τριμμένο γαρίφαλο. Ανακατέψτε, αφήστε 2 με 3 λεπτά να σταθεί και είναι έτοιμο. Πότε να το πίνετε? 1 έως 2 φορές την ημέρα είναι αρκετές. Ιδανικά μετά το γεύμα ή προς το τέλος της ημέρας. Και λίγη προσοχή. Επειδή πρόκειται για συμπυκνωμένα μπαχαρικά με έντονη δράση, δεν χρειάζεται υπερβολή στην ποσότητα. Αν έχετε ευαίσθητο στομάχι, ίσως είναι προτιμότερο να αποφεύγετε με άδειο στομάχι. Δείτε στη συνέχεια τα 6 ωφέλη αυτού του συνδυασμού. 1. Ζεσταίνει το σώμα και τονώνει ήπια. Από τις πρώτες γουλιές, αυτό το αφέψιμα δίνει μια ευχάριστη αίσθηση ζεστασιάς. Η κανέλα έχει συνδεθεί με ήπια τόνωση της κυκλοφορίας και μπορεί να συμβάλλει σε μια φυσική αίσθηση ενεργοποίησης χωρίς την ένταση που μπορεί να προκαλούν άλλα διαγερτικά. 2. Μπορεί να βοηθήσει σε περιόδους κόπωσης. Η κανέλα περιέχει κιναμαλδεΐδη, μια ένωση που έχει μελετηθεί για τονωτικές ιδιότητες. Σε περιόδους χαμηλής ενέργειας, αυτό το ρόφημα μπορεί να προσφέρει μια ήπια υποστήριξη χωρίς νευρικότητα. 3. Υποστηρίζει την πέψη. Μετά από βαρύ γεύμα, μπορεί να είναι ιδιαίτερα ευχάριστο. Το γαριφαλάκι παραδοσιακά συνδέεται με πεπτική υποστήριξη και ήπια καρμινώδη δράση, δηλαδή μπορεί να βοηθά σε φουσκώματα και δυσφορία. 4. Ήπια υποστήριξη σε περιόδους κρυολογήματος. Σε περιόδους με ερεθισμένο λαιμό ή συνάχη, αυτός ο συνδυασμός μπορεί να είναι καταπραγητικός. Οι ιδιότητες που αποδίδονται σε αυτά τα μπαχαρικά μελετώνται και για ήπια αντιμικροβιακή υποστήριξη. 5. Μπορεί να βοηθήσει στη φρεσκάδα της αναπνοής. Ακόμη και ως χλιαρό στοματικό ξέπλυμα, το αφέψιμα αυτό έχει χρησιμοποιηθεί παραδοσιακά για φρεσκάδα στην αναπνοή. Η ευγενόλη του γαρίφαλου είναι γνωστή και στην παραδοσιακή στοματική φροντίδα. 6. Καταπραίνει μικροενοχλήσεις σε λαιμό και ούλα. Οι ήπιες αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες που αποδίδονται κυρίως στο γαρίφαλο ίσως βοηθούν σε μικρούς ερεθισμούς του λαιμού ή σε ευαίσθητα ούλα. Προφυλάξεις και χρήσιμες επισημάνσεις.
Παρότι πρόκειται για φυσικό αφέψιμα με κανέλα και γαριφαλάκι, αυτό δεν σημαίνει ότι όσο περισσότερο τόσο καλύτερα. Μέχρι 1 με 2 φλιτζάνια την ημέρα είναι αρκετά. Δεν χρειάζεται υπερβολή, καθώς τα δραστικά συστατικά αυτών των μπαχαρικών είναι συμπυκνωμένα και σε μεγάλη ποσότητα μπορεί να ερεθίσουν ευαίσθητο στομάχι. Αν μπορείτε, προτιμήστε κανέλα και ηλάνες. Θεωρείται πιο ήπια επιλογή και συχνά προτιμάτε έναντι της κάσια, ιδιαίτερα όταν χρησιμοποιείτε συστηματικά. Αν έχετε ευαισθησία στο στομάχι, αποφύγετε το με άδειο στομάχι. Σε περιπτώσεις παλινδρόμησης, καούρας ή γαστρικής ευαισθησίας, είναι προτιμότερο να καταναλώνετε μετά το φαγητό. Ιδιαίτερη προσοχή χρειάζεται σε εγκυμοσύνη, θυλασμό, σε μικρά παιδιά ή αν λαμβάνετε φαρμακευτική αγωγή, ιδιαίτερα αντιπυκτικά. Σε αυτές τις περιπτώσεις, καλό είναι να υπάρχει συμβουλή επαγγελματία υγείας. Και κάτι σημαντικό, δεν αντικαθιστούμε τα μπαχαρικά με αιθέρια έλαια. Το αιθέριο έλαιο γαρίφαλου είναι πολύ συμπυκνωμένο προϊόν και δεν χρησιμοποιείται αυθαίρετα, ιδιαίτερα από το στόμα. Συνοπτικά, ο συνδυασμός κανέλας και γαρίφαλου μπορεί να αποτελεί μια ενδιαφέρουσα φυσική υποστήριξη, ιδιαίτερα σε περίοδους κόπωσης ή τις ψυχρές ημέρες. Παρασκευάζεται εύκολα, με απλά υλικά, αλλά το μέτρο είναι το κλειδί. Μικρή ποσότητα αρκεί. Και όπως λέμε συχνά στο κανάλι μας, φυσικό δεν σημαίνει αυτόματα αθώο. Χρειάζεται σωστή χρήση και μέτρο. Για τα μοσχοκάρφια ή αν προτιμάτε τα γαριφαλάκια, αλλά και για την κανέλα, υπάρχουν αρκετά βίντεο στο κανάλι μας. Σε περίπτωση που θέλετε να τα δείτε, θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους κάτω στην περιγραφή. Στο μεταξύ, πάρτε μια γεύση.